Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ένα controller, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, το οποίο πάνω το βάλω πάνω στο Ethernet και να ελέγχω τα equalizer, μέσα στις κονσόλες. Τα γραφικά equalizer. Όταν έχω λοιπόν αρκετά equalizer, δηλαδή σε μια monitor κονσόλα, μπορεί να έχω και 20-25 equalizer. Έτσι. Αντί να πηγαίνουν από κανάλι σε κανάλι, τα έχω σωσμένα εδώ και ανάλογα με το τι επιλέγω, μου έρχεται η ρύθμιση και ρυθμίζω από εδώ κατευθείαν. Είναι θέμα ευκολίας. Εδώ είναι το αντικείμενο του πόθη για πολλούς Έλληνες. Είναι ένας γραφέας. Μπορεί να γράψει 96 tracks στα 96 kHz στα 24 ανάγκη, το οποίο είναι το 9650, το οποίο ουσιαστικά έχει δύο μεριές. Η μία μεριά έχει να κάνει με AS50 και η άλλη μεριά έχει να κάνει με οποιοδήποτε ψηφιακό φορμάτ επαγγελματικό κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, μπαίνω εδώ με AS50, βλέπετε ότι έχω 3 port, έτσι, αυτό είπαμε είναι πάλι για έλεγχο. Έχω εδώ 3 port και εδώ μπορώ να βγω μάτι, μπορώ να βγω Ethersound, μπορώ να βγω Complanet, μπορώ να βγω Avion, μπορώ να βγω Dante. Οποιοδήποτε ψηφιακό φορμάτ κυκλοφορούν σε κονσόλες ή σε μηχανήματα επαγγελματικής φύσεως, τέλος πάντων, μπορώ να το συνδυάσω έτσι ώστε να έχω και το downgrade έξω από την κονσόλα όμως, δηλαδή από 96 kHz να έχω στα 48, και μπορώ να έχω επικοινωνία με ήδη υπάρχοντα μηχανήματα. Θα μπορούσα λοιπόν μια λύση για γραφή να είναι ότι εγώ μπαίνω με AS50 εδώ και έχω εδώ μάτι, το οποίο φεύγει και πηγαίνει σε μια κάρτα κομπιούτερ που παίρνει μάτι και γράφει μέσα στο κομπιούτερ εκτίμηση. Έτσι. Και εντάξει, έχουν αρχίσει και κατασκευαστές τώρα να κατασκευάζουν κάρτες AS50, οι οποίες περνούν κατευθείαν σε υπολογιστή. Αυτό είναι ένα παράδειγμα της Lynx Audio, το οποίο είναι 24 κανάλια στα 96 kHz. Έτσι μπαίνει σε επίσης η κάρτα. Τα 24 κανάλια είναι 12 πήγαινε 12 γύρνα, έτσι δεν είναι 24 σε 24 λεπτά. 12 σε 12 λεπτά. Στο εξωτερικό αυτά χρησιμοποιούνται για να βάλουμε εξωτερικά plugins μέσα στην κονσόλα. Μπορούμε να τρέξουμε αγαπημένα μας προγράμματα, τέλος πάντων, αγαπημένα εφέ κτλ. Λοιπόν, να περάσουμε σε μια άλλη ενότητα, η οποία έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να συνδέσουμε και να δούμε πώς ακριβώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα δίκτυο, να κατανοήσουμε τι λέει η Mendes όταν εννοεί δίκτυο. Αυτό είναι μια επιφάνεια εργασίας προ 6. Επαναλαμβάνω ότι προ 3, προ 6, προ 9 είναι η ίδια επιφάνεια εργασίας. Άρα εδώ θα μπορούσε να είναι προ 9 ή θα μπορούσε να είναι προ 3. Ενωμένη με το DSP της και εδώ πέρα με το in-out box που βλέπαμε προηγουμένως. Εντάξει, είναι ένας τρόπος. Ο δεύτερος τρόπος είναι να έχω εδώ το stage box, το οποίο αν υποθέσουμε ότι θα μπορούσε αυτό να είναι μια θεατρική σκηνή, εδώ να είναι το machine room του θεάτρου, σε άλλο χώρο, έτσι. Και εδώ να είναι προφανώς το control room. Βλέπετε ότι εδώ μπορώ να μπω με τα AS50. Αν είμαι πάνω από 100 μέτρα θα μπορώ να χρησιμοποιήσω το οπτικό. Αν είμαι κάτω από 100 μέτρα θα μπορούσα πάλι να πάρω τα AS50 και να πάω μέσα. Οκ. Λοιπόν, πάλι η ίδια κονσόλα. Εδώ απλώς έχω περισσότερες εισόδους. Αυτά είναι τα splitter. Και έχω και εισόδους σε άλλα κουτιά. Έτσι, άρα θα μπορούσε δηλαδή αυτό να είναι σε μία πάνω στο stage και αυτό θα μπορούσε να είναι σε ένα άλλο stage. Ή οπουδήποτε θέλω. Εντάξει, μέσω S50 όλα αυτά τα βλέπει η κονσόλα. Πάλι η προσήξη. Στη συγκεκριμένη περίπτωση βλέπετε ότι γράφουμε και έχουμε και τον έλεγχο από το D9331. Εδώ έχουμε δύο κονσόλες, μία παίζει front of house και η άλλη παίζει monitor. Κάθε κονσόλα έχει το DSP της. Δεν μπορεί μία κονσόλα να πάρει DSP από την άλλη. Το DSP είναι κλειστά. Δηλαδή, κάθε DSP πηγαίνει σε μία επιφάνεια εργασίας. Εντάξει. Βλέπετε όμως ότι και οι δύο κονσόλες παίρνουν από ένα κουτί, ουσιαστικά. Έτσι. Καθώς επίσης και ότι οι δύο κονσόλες θα μπορούσαν να στέλνουν, δηλαδή η front of house κονσόλα, αν θέλω, μπορεί να στείλει εδώ σε αυτό το κουτί που έχει συνηθιστεί στο monitor. Όλα είναι θέμα δικτύου. Φανταστείτε ότι έχω ένα ίντερνετ κλειστό. Έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι ένα συστηματάκι πρώτο, όπου φεύγω από το κουτί, πηγαίνω στην κονσόλα που παίζει τα monitor και μετά πηγαίνω στην κονσόλα τη front of house. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή είπαμε το DSP είναι πάνω
πάνω στην επιφάνεια εργασίας, θα πρέπει υποχρεωμένος να φύγω από το κουτί, να πάω στη μία κονσόλα και από την άλλη κονσόλα να φύγω και να πάω στην έξω. Έτσι. Η Pro 2 έχει δύο version, είναι η Pro 2 η οποία είναι αυτή που έχουμε εδώ και η Pro 2C, όπου το C σημαίνει compact και είναι 8 κανάλια λιγότερο. Έτσι. Είναι ακριβώς τα ίδια, όμως αυτός αλλάζει επιφάνεια εργασία. Και εδώ αρχίζει και γίνεται λίγο πιο πολύπλοκο το πράγμα. Εδώ έχω μία XL8 και εδώ έχω μία Pro 6, όπου υπάρχουν κουτιά σπαρμένα παντού. Έτσι. Υπάρχει μία γέφυρα η οποία παίρνει από τα splitter της Pro 6 αυτά. Παίρνει ξέρω εγώ τα σήματα και τα πηγαίνει μέσω μάντι στο track για να γράψει. Εδώ είναι οι processors του front of house οι οποίοι παίρνουν από την XL8. Γενικά βλέπετε ότι γράφει η XL8, όπως επίσης παίζει και εξωτερικά plugin κτλ. Πάλι το ίδιο σκηνικό, εδώ πέρα όμως βλέπουμε μια XL8 με Pro 2. Όταν έγινε αυτή η παρουσίαση, η XL8 είναι η κορυφαία της σειράς και η Pro 2 η τελευταία της σειράς. Παρ' όλα αυτά, βλέπετε ότι οι minders δεν φοβάται καθόλου να τις συνδέσει μεταξύ τους και η μία να είναι συνέχεια της άλλης. Και βλέπετε ότι, εκτός αν εξαιρέσουμε αυτά, αυτό το κουτί έρχεται από την εταιρεία για τις Pro 3, Pro 6, Pro 9. Που δεν υπάρχει εδώ μέσα. Έτσι. Και εδώ είναι πάλι μια κτηνώδης εφαρμογή η οποία έχει δουλέψει στο Όσλο στο 2010, όπου είχαν ταυτόχρονα 400 ή 200 out. Έτσι. Τώρα, όλο αυτό βέβαια, αυτό στην Ελλάδα δεν νομίζω ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί κάποια στιγμή. Δεν ξέρω, ο κ. Λαδρονικός μπορεί να μας πει, ας πούμε, πώς το δουλεύει. Λοιπόν, αλλά δείχνει τη φιλοσοφία της Μάιντας, όπου τελικά σου λέει ότι αν θέλεις περισσότερα είναι, βάλει μια κονσόλα δίπλα και βάλτε μέσα στο δίκτυο. Δηλαδή, ουσιαστικά δεν έχω περιορισμό στο πόσα είναι, πόσα out θα χρησιμοποιήσω. Μπορώ να στήσω όσα θέλω. Δηλαδή, δεν μου τελειώσαν τα είναι και πρέπει να πάω σε μεγαλύτερη κονσόλα. Έτσι, στην κονσόλα που έχω, βάζω άλλη μία δίπλα, οποιαδήποτε έχω ακόμα. Έτσι. Σύντομα ότι αν έχω ένα κουτί από XL8, δεν χρειάζεται να πάρω ένα κουτί. Και παίζω με την Pro 2, δεν χρειάζεται να πάρω το κουτί, το κουτί της Pro 2. Ό,τι έχω στην αποθήκη και έχει AS50, το παίρνω και παίζει με οποιαδήποτε σειρά. Okay. Όλη αυτή η διαδικασία γίνεται ουσιαστικά από αυτή τη σκηνή. Αυτή η οθόνη είναι χωρισμένη, ονομάζεται patching, το έχουν όλες οι κονσόλες και είναι χωρισμένη στα δύο. Αριστερά είναι η έξοδη, το from, από δηλαδή, και δεξιά είναι η είσοδη του. Εντάξει. Είπαμε προηγουμένως ότι ουσιαστικά η Mendes θα ήθελε να παραμείνει analog. Όλο το σκεπτικό λοιπόν της κονσόλας είναι αναλογικό. Όλο το σκεπτικό. Από το routing, δηλαδή το πώς είναι φτιαγμένο το κανάλι, μέχρι το patching.